Γεια σας παιδιά, σήμερα έχω το Barbarian της ψυγνώσης για την Amiga. Βλέπω αυτό το καταπληκτικό κουτί. Ένα παιχνίδι που δημιουργήθηκε το 1987. Το κουτί το σχεδίασε ο Roger Dean, όπως πολλά της ψυγνώσης. Βλέπουμε εδώ το κόκκινο δράκο, τον ήρωά μας εδώ πέρα. Κάτω μέρος, το πλαϊνό, και το πίσω με σκηνές από το παιχνίδι. Και λίγο εδώ την ιστορία του παιχνιδιού. Για να δούμε και το εσωτερικό. Το σήμα της ψυγνώσης, όπως το ξέρουμε. Ένα φυλάδι εδώ με τις κινήσεις. Το παιχνίδι παίζεται με το ποντίκι, το οποίο έχει μια μπάρα εδώ πέρα που διαλέγεις τις κινήσεις, και με το χειριστήριο, αλλά δεν μπορείς να τα κάνεις όλα με το χειριστήριο και είναι λίγο πολύπλοκο και δύσκολο στο χειρισμό. Οι οδηγίες. Εδώ είναι η ιστορία του ηρωά μας, ο Igor the Barbarian. Θέλει να σώσει τον κόσμο του από τον δράκο. Και εδώ βλέπουμε ολόκληρη την ιστορία, ολόκληρη παραμύθι. Να, έχεις όρεξη να διαβάζεις. Μία δισκέτα του παιχνιδιού. Και ένα το μετά. Εδώ είναι η κάρτα της ψυγνώσης. Και ένα φανταστικό πόστερ. Το οποίο θα σας το βγάλω μια φωτογραφία για να το δείτε. Γιατί τώρα εδώ πέρα αυτό ήταν και το πόστερ. Συμμαζέψουμε λίγο εδώ. Και να ρίξουμε μια ματιά σε αυτό το παιχνίδι. Ψυγνώσεις, Barbarian. Βλέπουμε την εισαγωγική οθόνη του παιχνιδιού. Δεν έχει κάποια μουσική, έχει αυτόν τον ήρωά μας που κόβει την αλυσίδα. Και μας δείχνει εδώ τον δράκο. Και ξεκινάμε. Welcome to the world of Barbaria. Press any key to begin the quest. Εδώ είμαστε, ο ήρωάς μας στη μέση, και κάτω η μπάρα με το χειρισμό. Εδώ τα βελάκια είναι οι κατευθύνσεις. Με το σταυρό σταματάμε.
Με αυτό κάνουμε τούμπες, προχωράτε μπροστά, κάνουμε κολοτούμπα. Με αυτό τρέχουμε. Εδώ τώρα το σταματάμε. Με αυτό πολεμάμε. Με αυτό αφήνουμε το σπαθί μας κάτω. Με αυτό το βάζουμε στα πόδια. Κομπανάμε. Και πατώντας δεξί κλικ, με αυτό παίρνουμε τα αντικείμενα που βρίσκουμε κάτω. Αυτό τα αφήνουμε. Αυτό τι κάνει? Θα δούμε στη συνέχεια. Όσο προλάβουμε να παίξουμε δηλαδή, γιατί... Ωραία, προχωράμε τώρα. Το παιχνίδι έχει κάποιες παγίδες, τις οποίες αν δεν τις ξέρεις από πριν, χάνεις. Όπως τώρα εδώ πέρα, άμα προχωρήσω, θα πέσει από εδώ πέρα μια πέτρα, ένας βράχος και θα με σκοτώσει. Οπότε, θα πάω λίγο πίσω. Τρέχουμε. Κάνουμε τούμπα. Πηδάμε και την γλιτώσαμε. Τι έγινε, αφού το φάγα? Έχασα ζωή. Τέλος πάντων, προχωράμε παρακάτω. Είναι δύσκολο στο χειρισμό, πρέπει να κάνεις πρώτα τις κινήσεις, πρέπει να ξέρεις το παιχνίδι από πριν τι θα γίνει. Εδώ χάσαμε, σκοπάνε σε πέτρο άλλος. Οπότε πήραμε το βελάκι και μου χάσει και άλλη ζωή. Τώρα εδώ θέλει να τρέξουμε και να πηδήξουμε, γιατί θα μας τυπήσει ο άλλος πάλι. Όπα, πολύ πήγα. Τι γίνεται ρε? Πάμε λίγο πιο κάτω. Ξανά βγάλε τους. Λοιπόν, κατεβαίνουμε κάτω. Ξανά βγάλε τους αντιπάλους. Εδώ θέλει προσοχή τώρα σε αυτό να. Φάγαμε για αυτόνα. Είναι και λίγο adventure το παιχνίδι. Οπα, εδώ πέφτει το μεσαίο. Οπότε τρέχουμε και πηδάμε. Ορίστε. Αν δεν το ξέρεις, πέφτεις και χάνεις ζωή. Οπότε παίζεις, χάνεις, απομνημονεύεις μετά που έχασες και συνεχίζεις παρακάτω. Λιτώσαμε για αυτό να. Παίρνουμε και αυτό το βέλος. Αργότερα μαζεύουμε, παίρνουμε και ένα τόξο. Θα το χρησιμοποιήσουμε. Εντάξει, δεν τα προλάβω εγώ, γιατί βλέπω χάσαμε τις ζωές. Μόνο αυτούς τους ήχους έχει το παιχνίδι. Οπα. Δεν έχει κάποια μουσική επένδυση. Εδώ τώρα δεν θυμάμαι, πέφτει κάτι. Εγώ θα πηδήξω καλού κακού. Γιατί δεν θυμάμαι. Να, ναι ρε, πέφτουν τα καρφιά.
Έχω κάνει μέχρι τώρα το 10% λέει του παιχνιδιού. Ήταν το Barbarian της Ψυγνώσης. Ένα παιχνίδι με πολύ ωραίο κουτί. Ωραία ζωγραφιά, όπως όλα τις Ψυγνώσεις σχεδόν. Το παιχνίδι μέτριο, έως κακό, στο χειρισμό. Άμα το ξέρει κάποιος και το παίξει, μπορεί να του φανεί ωραίο. Αυτό ήταν για σήμερα. Σας χαιρετώ και τα λέμε σε ένα άλλο παιχνιδάκι. Άντε, bye.